Η πρόταση κατέχει ηγετική θέση στον χώρο των ΑΠΕ, συμμετέχοντας ενεργά στην αγορά από το 2006, έχοντας στη φαρέτρα της μία σειρά από μελέτες και λύσεις, οι οποίες ανταποκρίνονται στις ανάγκες των παραγωγών, των φορέων μεταφοράς και διανομής ηλεκτρικής ενέργειας και των ΦΟΣΕ. Αναφορικά με το νομοθετικό πλαίσιο και τον εξοπλισμό τηλεεποπτείας και τηλεελέγχου, η πρόταση προσφέρει μια turnkey λύση, η οποία καλύπτει την πλειοψηφία των πάρκων με πλήρη συμμόρφωση στις τεχνικές απαιτήσεις του ΔΔΕ, καλύπτοντας παράλληλα τον παραγωγό στις μελλοντικές απαιτήσεις χωρίς επιπλέον κόστος. Ενώ παράλληλα προσφέρουμε υπηρεσίες after sales, τεχνικής υποστήριξης, εκπαίδευσης και ευρεία γκάμα υπηρεσιών web. Από τη δημοσίευση της νομοθεσίας έως σήμερα η πρόταση έχει ήδη καλύψει ανάγκες σε PPC σε εκατοντάδες πάρκα και συνεχίζουμε δυναμικά. Επισημάνουμε επίσης πως έχοντας δεχτεί μεγάλο όγκο ζητήσεων έχουμε μεριμνήσει για ικανή ποσότητα αποθέματος για να εξασφαλίσουμε την έγκαιρη παράδοση στα πλαίσια των απαιτήσεων συμμόρφωσης. Υπήρξε μια καθυστέρηση στην αγορά, άρχισε να κινείται κυρίως μετά το καλοκαίρι και περισσότερο πάρκα τα οποία είχαν καταληκτή ημερομηνία τον Οκτώβριο. Έχει αρχίσει να δρομολογείται η εγκατάστασή τους, ακόμα και αν δεν θα συμμορφωθούν με την τρέχουσα καταληκτική ημερομηνία. Το Δεκέμβριο επίσης πολλοί έχουν αρχίσει να δρομολογούν την εγκατάσταση PPC, ωστόσο, όπως είπα και προηγουμένως, το πλήθος είναι πολύ μεγάλο και ο ταυτοχρονισμός αποτελεί ανασταλτικό παράγοντα που πιθανώς αρκετά πάρκα δεν θα συμμορφωθούν. Στην αγορά υπάρχουν πολλές λύσεις, άλλες δοκιμασμένες και άλλες που δημιουργήθηκαν κατόπιν της έκδοσης του νόμου, από εταιρείες με μεγάλη ή μικρότερη εμπειρία. Είναι σημαντικό για τον παραγωγό είναι να βρει μια αξιόπιστη και δοκιμασμένη λύση από μια εταιρεία με εμπειρία, η οποία θα βρίσκεται και την επόμενη μέρα στο πλευρό του. Αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι ο Power Plant Controller της πρότασης δεν αναπτύχθηκε κατόπιν έκδοση του νόμου, αλλά έχει αναπτυχθεί και έχει εφαρμοστεί σε πολλά πάρκα που συνδέονται σε δίκτυο ΔΔΕ, ΑΔΜΙΕ και σε άλλους διαχειριστές στο εξωτερικό, πάρκα πιο απαιτητικά από τεχνικής φύσεως, ισχύως από 15 έως και 100 ΜΒ. Και ακριβώς επειδή έχει εγκατασταθεί ο Power Plant Controller μας σε πάρκα που συνδέονται στον ΑΔΜΙΕ, οφείλει να συμμορφώνεται με τον RFG και να φέρει πιστοποίηση. Το Power Plant Controller μας λοιπόν φέρει πιστοποίηση από το φορέα διαπίστευσης SGS και έχει περάσει επιτυχώς τις δοκιμές συμμόρφωσης με Hardware in the Loop testing στο Εθνικό Μικρόβιο Πολυτεχνείο. Ιδιαίτερα σημαντικό για τους παραγωγούς και την παραγόμενη ισχύ τους είναι πως ο PPC μας ενσωματώνει εξελιγμένο αλγόριθμο ελέγχου, ο οποίος επιτυγχάνει ανα πάσα στιγμή τη μέγιστη δυνατή ισχύ στο σημείο σύνδεσης, point of common coupling, σύμφωνα με το set point που θα δοθεί από τον ΔΔΕ. Την επόμενη μέρα ο παραγωγός επίσης θα συναντήσει και τις μελλοντικές απαιτήσεις του ΔΔΕ. Για παράδειγμα, έλεγχος συχνότητας. Λειτουργίες χειρισμού που ναι μεν δεν απαιτούνται σήμερα, ωστόσο να είστε βέβαιος πως δεν θα αργήσουν να ζητηθεί η ενεργοποίησή τους, καθότι πηγάζουν από τις απαιτήσεις του RFG. Στο PPC μας, ο παραγωγός, όπως αναφέραμε, είναι καλυμμένος για τις μελλοντικές απαιτήσεις, καθότι υπάρχει ήδη ο απαιτούμενος εξοπλισμός, η παραμετροποίηση υπάρχει και απλώς παραμένει ανενεργή και μόλις απαιτηθεί θα ενεργοποιηθεί στους ενεργούς πελάτες μας χωρίς κάποιο επιπλέον κόστος.